της θετικής δοπαμίνης. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς άθελατος οι Έλληνες πήραν εκδίκηση για την ρωμαϊκή κατάκτηση. Φυσικά όσοι από εσάς έχετε ασχοληθεί λιγάκι έτσι με την ιστορία θα ξέρετε ότι με τρεις πολύ δυναμικούς πολέμους, τους λεγόμενους μακεδονικούς, οι Ρωμαίοι κατάφεραν τελικά να υποδουλώσουν τους Έλληνες και εννοείται πως φέρθηκαν σαν κατακτητές αρκετά σκληρά, κάτι το οποίο μερικοί ιστορικοί φυσικά δεν θέλουν να παραδεχτούν και τελικά πού να ήξεραν ότι αυτός ο κατακτημένος λαός θα είχε έναν πάρα πολύ μικρό άσο στο μανίκι του κρυμμένο και φυσικά δεν αναφέρομαι στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, ίσα ίσα αναφέρομαι στην πολύ πολύ παλιά εποχή. Δεν αναφέρομαι στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου τουλάχιστον οι ελληνικές δυνάμεις εκεί έτσι, κατάφεραν, όχι απλά αντιστάθηκαν, αλλά ουσιαστικά αποδεκάτησαν τους Ιταλούς και αυτό είναι κάτι το οποίο οι Ιταλοί το θυμούνται πάρα πολύ καλά και χαρακτηριστικά. Τα αίτια της πτώσης της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, όπως θα ξέρετε, ήταν φυσικά πάρα πολλά. Δεν μπορούμε να πούμε πως ήταν μόνο ένα. Το βίντεο που κάνω σήμερα το έχω παρουσιάσει σε πιο μικρή μορφή, σε ένα μικρό βιντεάκι περίπου 4 λεπτών, αλλά ήθελα οπωσδήποτε να κάνω και ένα ζωντανό, προκειμένου να μπορέσω δηλαδή να το επεξηγήσω ακόμα καλύτερα και στο κοινό που θα παρακολουθήσει την σημερινή εκπομπή. Και είναι άξιο απορίας ότι τελικά τουλάχιστον σύμφωνα με την άποψη κάποιων επιστημόνων, για μερικούς αιρετικοί, για μένα όχι, δεν έπαιξαν τόσο πολύ μεγάλο ρόλο ούτε οι στρατοί, ούτε οι κατακτημένες περιοχές, ούτε τα χρήματα, ούτε οι λεγεώνες, ούτε τα εδάφη. Έπαιξε ρόλο κάτι άλλο. Μία ρωμαϊκή συνήθεια. Φυσικά, πριν προχωρήσω στην ανάλυση της σημερινής εκπομπής, όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι αν σας ενδιαφέρουν παρόμοιες εκπομπές, κάντε like και φυσικά χτυπήστε το καμπανάκι σας για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο που ανεβάζω. Λοιπόν, ποια πιστεύετε ότι μπορεί να ήταν αυτή η συνήθεια που κόστισε στους Ρωμαίους τόσο πολύ? Και πάρα πολλοί κόσμος μου το είχε γράψει και στο πιο παλιό μου βίντεο. Είναι δυνατόν μία απλή συνήθεια, μία τόσο μικρή λεπτομέρεια, είναι δυνατόν να έπαιξε τόσο μεγάλο ρόλο? Κι όμως έπαιξε. Παρένθεση, πριν μπω να σας πω ποια ήταν, το είπα και το μεσημέρι, ότι με ενοχλεί πάρα πολύ, παρόλο που λατρεύω την Ιταλία και λατρεύω και τους Ιταλούς, με ενοχλεί πάρα πολύ που δεν δίνουν αυτό που λένε οι Αμερικανοί credits, θα σας πω τι σημαίνει αυτό, που δεν δίνουν εύσημα όπως θα έπρεπε, θα άρμοζε και θα άξιζε στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό για όσα καλά και αγαθά απέκτησαν. Φυσικά, για να είμαστε δίκαιοι, υπήρχαν πολλοί βασιλιάδες, πολλοί αυτοκράτορες όπως ο Μάρκος Αυρίλιος και πολλοί φυσικά φιλόσοφοι οι οποίοι λάτρευαν τους Έλληνες. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ίσχυε και για τους βόρειους και για τους κεντρικούς πληθυσμούς. Εντάξει. Οπότε το ξεκαθαρίζω αυτό. Με ενοχλεί λιγάκι που οι Ιταλοί δεν δίνουν εύσημα στους Έλληνες. Τώρα, πάμε να δούμε ποια ήταν αυτή η λεπτομέρεια η οποία κόστισε τελικά στους Ρωμαίους ολόκληρη, καλά το ακούτε, ολόκληρη την αυτοκρατορία τους. Και φυσικά, για να προλάβω μερικούς, δεν ήταν ο χριστιανισμός.
ή θα πούμε την λέξη μόνον. Δεν ήταν μόνον ο χριστιανισμός. Ήταν κάτι άλλο, το οποίο φυσικά θα σας αποκαλύψω αμέσως τώρα. Τουλάχιστον για εσάς που δεν είχατε παρακολουθήσει την πιο παλιά εκπομπή που είχα ανεβάσει σχετικά με το τι ήταν αυτό που κατέστρεψε την Ρώμη. Και όχι, δεν ήταν ο Χαλκός. Ήταν ο Μόλιβδος. Γιατί βλέπω ότι κάποιοι φίλοι ήδη έγραψαν κάποια σχόλια. Δεν ήταν ο Χαλκός, ήταν ο Μόλιβδος. Είναι δυνατόν? Ένα βαρύ μέταλλο, το οποίο εμείς σήμερα καθημερινά το εισπνέουμε και αντέχουμε. Αντέχουμε όντως? Το οποίο εμείς καθημερινά εισπνέουμε και το αντέχουμε, να κόστισε σε ολόκληρη τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία τα ενία της? Πάμε να ξαναδούμε τι λέει η επιστήμη. Και σας διαβάζω. Ακούστε. Πολλοί λοιπόν αξιοσέβαστοι ιστορικοί πιστεύουν ότι οι Ρωμαίοι ήταν η πρώτη κοινωνία, το τονίζω αυτό, η πρώτη κοινωνία που καταστράφηκε από περιβαλλοντική τοξικότητα. Οι πλούσιοι Ρωμαίοι συνήθιζαν να βάφουν τους τοίχους τους με μπογιά με βάση το μόλιβδο. Προσέξτε λίγο, οι πλούσιοι. Και χρησιμοποιούσαν το βαρύ μέταλλο για τα πάντα. Σε σωλήνες νερού, σε παιχνίδια, σε αγάλματα, σε καλλιτικά, σε φέρετρα, σε στέγες, καθώς και σε διάφορα άλλα αντικείμενα τα οποία ήταν καθημερινής χρήσης. Απέναντίας όμως, οι κατακτημένοι Έλληνες, όντας φτωχότεροι, δεν μπορούσαν τόσο εύκολα να εφοδιαστούν με τον μόλιβδο και να κάνουν τα ίδια. Και φυσικά, για όσους αναρωτιέστε γιατί και πώς εκδικήθηκαν οι Έλληνες στους Ρωμαίους, είναι ξεκάθαρο. Γνώμη μου πάντα. Οι Έλληνες ήταν αυτοί που είχαν ξεκινήσει από την 3η χιλιετία π.Χ. την καλλιέργεια της αμπέλου, η οποία στην Ιταλία εισήχθη μόλις 2.000 χρόνια αργότερα, περίπου το 1800 π.Χ. Άρα οι Έλληνες είχαν προηγηθεί των Ιταλών σχεδόν για 2.000 και βάλε χρόνια στην καλλιέργεια της αμπέλου και φυσικά στην τέχνη του κρασιού, την οποία τέχνη την είχαν διδαχτεί από τους Έλληνες και, για να μην είμαστε και άδικοι, από τις ελληνοφοινικικές αποικίες της Ισπανίας και ερωτηματικό της Γαλλίας. Ωραία. Θα ήθελα να διαβάσω και να ακούσω σχόλιά σας γι' αυτό, όσοι ξέρετε. Αλλά σε ένα άρθρο που έγραψε λοιπόν ο ερευνητής δηλητηριάσεων από μόλιβδο στο New England Journal of Medicine, αν θυμόσαστε, Jerome Enriago, ο οποίος είναι PhD, περιβαλλοντικός χημικός στο Πανεπιστήμιο του Michigan, λέει ότι ήταν η κατανάλωση άφθονων ποσοτήτων κρασιού που μπορεί να έδινε στους Ρωμαίους την μεγαλύτερη δόση σε μόλιβδο. Οι Ρωμαίοι αρωμάτιζαν το κρασί τους, όντας όπως λέγαμε και πλουσιότεροι από τους Έλληνες πλέον, σιγοβράζοντας το χυμό σταφυλιού σε μολυβένια δοχεία ή χάλκινους βραστήρες, με επένδυση όμως από μόλιβδο πάλι, και άλλο λάθος, κάτι που όχι μόνο επηρέαζε τη γεύση, αλλά έκανε και το κρασί να αντέχει περισσότερο. Ο μόλιβδος, επειδή ακριβώς έχει γλυκιά γεύση, επομένως ενίσχυε την γλυκύτητα του κρασιού, γεγονός που χάρισε στο μέταλλο τη φήμη ως γλυκό δηλητήριο. Η όξινη φύση των σταφυλιών εξήγαγε μεγάλες ποσότητες μολύβδου, όπως κάνουν και σήμερα οι ντομάτες με τα αλουμίνια, υπόψη σας, από τα σκεύη, και στη συνέχεια οι Ρωμαίοι έχιναν το ποτό από κύπελα επίσης μολύβδου. Οπότε όπως βλέπετε υπήρχε παντού μόλιβδος. Μόλιβδος, μόλιβδος, μόλιβδος. Και στις οικίες και στο κρασί και στα ποτήρια τους, έτσι, και στα σκεύη τους, παντού υπήρχε επένδυση από μόλιβδο. Και αυτό ακριβώς ήταν που ήταν τόσο ανθυγιεινό. Και θα δούμε στη συνέχεια για ποιο λόγο.
Η όξινη φύση των σταφυλιών λοιπόν, επαναλαμβάνω, εξήγαγε μεγάλες ποσότητες μολύβδου από τα σκεύη και στη συνέχεια οι Ρωμαίοι έχιναν το ποτό από κύπελα μολύβδου, τα οποία κατανάλωναν το κρασί τους. Μπορεί να έπαιρναν, υποστηρίζει ο Τζερόμ Εντριάγκο, μπορεί να έπαιρναν μέχρι και 20 μιλιγκράμμ μολύβδου την ημέρα, προσέξτε, μόνο από το κρασί. Μόνο. Ποσότητα αρκετή για να προκαλέσει, και εδώ είναι το σημείο που θα ήθελα να εστιάσουμε όλοι, καθώς νομίζω πως είναι το σημαντικότερο σημείο της σημερινής εκπομπής, 20 μιλιγκράμμ την ημέρα μόνο από το κρασί, χωρίς όλα τα υπόλοιπα τα σκεύη να συνυπολογιστούν, είναι αρκετά για να προκαλέσουν χρόνια δηλητηρίαση στον εγκέφαλο από μόλιβδο και φυσικά στα κύτταρα, μειωμένη γονιμότητα, και αν παρατηρήσετε πως πήγε ο πληθυσμός της Ρώμης από τον 1ο έως τον 3ο και από τον 3ο έως τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν, θα σοκαριστείτε με τα νούμερα. Περισσότερα σε επόμενη εκπομπή για τα νούμερα και τις στατιστικές. Γι' αυτό όσοι θέλετε μπορείτε ελεύθερα να κάνετε εγγραφή και φυσικά like στο σημερινό το βίντεο. Και επίσης αυτά τα 20 μιλιγκράμμ μολύβδου την ημέρα που δεν φεύγουν ούτε με 5 γραμμάρια βιταμίνη C και με 20 κάψουλες χλωρέλας, έτσι, ήταν επίσης ικανά να προκαλέσουν, βλέπε κάτι αυτοκράτορες του τύπου Γέτας και Καρακάλας, ίσως και ο Καλιγούλας, ψυχικές και συναισθηματικές βλάβες. Ψυχικές και συναισθηματικές βλάβες. Άρα δεν έχεις ορθή κρίση, δεν έχεις λογική, δεν είσαι γόνιμος, δεν κάνεις παιδιά, δεν έχεις σωστή οικονομία, δεν δουλεύει ο εγκεφαλός σου σωστά, δεν κάνεις σωστό εμπόριο, υπάρχει τάση φθήνουσα σε όλους τους τομείς της αυτοκρατορίας. Εννοείται ότι υπάρχουν και άλλοι πάρα πολλοί παράγοντες, πάνω από 10 παράγοντες. Υπάρχουν άλλοι 10 τουλάχιστον σοβαροί ιστορικοί παράγοντες που οδήγησαν στην πτώση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ένας εξ αυτών ήταν, εννοείται, και η ραγδαία εξάπλωση του χριστιανισμού. Θα τα πούμε στο μέλλον, κάντε εγγραφή. Ένας άλλος λόγος ήταν φυσικά η τεράστια φθορά που έπαθαν οι Ρωμαίοι από την διάρκεια του Ιουδαϊκού πολέμου 66-70. 4 χρόνια αναγκάστηκαν οι Ρωμαίοι να κατασπαταλήσουν τεράστιες στρατιωτικές δυνάμεις. Γι' αυτό φυσικά και αργότερα εισήγαγε ο Τίτος, όπως είχαμε αναφέρει σε άλλη εκπομπή, την ιδέα του χριστιανισμού με έναν Μεσσία, ο οποίος Μεσσίας Ιησούς Χριστός έλεγε να αποδίδεις κανονικότατα τον φόρο σου στον Καίσαρα, να μην φοροδιαφεύγεις, να είσαι πιστός υπάκουος δούλος του Καίσαρα, τον οποίον έχει, προσέξτε, τον οποίον Καίσαρα έχει βάλει σε εκείνη τη θέση ο ίδιος ο Θεός, τον έχει επιλέξει, τα λέει όλα αυτά μέσα στην Καινή Διαθήκη, να το ξέρετε, και εννοείται αυτό που λένε και οι Αμερικάνοι, go the extra mile. Δηλαδή, αν σου πει ο Ρωμαίος στρατιώτης να του κουβαλήσεις για 1 μίλι, έτσι, την πανοπλία του και τα εφόδια του, εσύ θα τα κουβαλήσεις 2 από μόνος σου. Στοιχεία τα οποία δείχνουν αυτό που λένε και οι Αμερικανοί, που το έχω αναφέρει και σε άλλες φυσικά εκπομπές, ότι πρόκειται ξεκάθαρα για Roman conspiracy, δηλαδή φιλορωμαϊκή συνωμοσία παύλα προπαγάνδα. Φυσικά την τελευταία λέξη την έχετε πάντα εσείς, οι ακροατές. Το αφήνω πάνω σας να πιστέψετε αυτό που εσείς πιστεύετε ότι είναι το ορθό, σύμφωνα πάντα με την κρίση σας. Φυσικά θα περιμένω όμως να διαβάσω στα σχόλια τι γνώμη έχετε για όλα αυτά, τι γνώμη έχετε ιδίως για το μόλιβδο, καθώς είναι ένα ζήτημα το οποίο δεν έχει θυχθεί πουθενά αλλού στο διαδίκτυο,
τουλάχιστον από όσο έψαξα, δεν βρήκα κανέναν άλλον YouTuber ο οποίος να συνδέει με οποιονδήποτε τρόπο την πτώση ουσιαστικά της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας σε συνδυασμό με την υπερβολική κατανάλωση μολύβδου, ιδίως, επαναλαμβάνω, από το κρασί, που ήταν μια τέχνη που οι Ρωμαίοι την διδάχτηκαν γύρω στο 1000 με 800 π.Χ. από τους αρχαίους Έλληνες. Εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε. Εσείς φυσικά όσοι θέλετε κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και συνεχίστε να παρακολουθείτε περισσότερες εκπομπές στο κανάλι αυτό. Να είστε καλά, τα λέμε αύριο το βράδυ στην επόμενη εκπομπή του καναλιού. Καλό βράδυ, καλή νύχτα. Γεια σας.